Θα διαβάσουμε από την σελίδα 1027 Β' Κορινθίους, 1027 σελίδα Β' Κορινθίους, και διαβάζουμε από το ΙΒ κεφάλαιο 7 εδάφιο. ΙΒ 7. Και δια να μην υπεραίρομαι δια την υπερβολήν των αποκαλύψεων, μη εδόθη σκόλοψη στην σάρκα, άγγελος Σατάν, δια να με ραπίζει, δια να μην υπεραίρομαι. Περί τούτου τρεις παρεκάλεσα τον Κύριον δια να απομακρυνθεί απ' εμού, και μη είπε αρκεί εισέ η χάρις μου, διότι η δύναμής μου εν αδυναμία δεικνύεται τελεία. Με άκραν λοιπόν ευχαρίστησιν, θέλω καυχηθεί μάλλον εις τας αδυναμίας μου, δια να κατοικήσει εν εμή η δύναμις του Χριστού. Όθεν ευαρεστούμε εις τας αδυναμίας, εις τας ύβρις, εις τας ανάγκας, εις τους διηγμούς, εις τας στεναχωρίας υπέρ του Χριστού, διότι όταν είμαι αδύνατος, τότε είμαι δυνατός. Αμήν. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου. Το μήνυμά μας, αδέλφια, αυτό το πρωινό έχει τον εξής τίτλο: για τον κάθε έναν από εμάς προσωπικά και για εσένα. Και το μήνυμα έχει ως εξής: όταν είσαι αδύνατος, τότε είσαι δυνατός. Επαναλαμβάνω, το μήνυμα που έχει να σου δώσει σήμερα ο Κύριος είναι: όταν είσαι αδύνατος, τότε είσαι δυνατός. Η αδυναμία είναι ο μαγνήτης που έλκει την χάριν του Θεού. Φτάνει ο άνθρωπος να αναγνωρίζει ότι την έχει, να μην θυμώνει, να μην γκρινιάζει, να μην παραπονιέται, αλλά να δοξάζει το Θεό που ασχολείται με τους αδυνάμους, με τους ασθενείς, με τους ανεπαρκείς. Όποιος σήμερα καταλάβει, αποδεχθεί και ομολογήσει με ευχαριστία ότι είναι ασθενής, αδύνατος και ανεπαρκής, θα συνειδητοποιήσει πάρα πολύ εύκολα ότι τελικά ο Θεός είναι παρόν, δίπλα του και κοντά του. Όταν είσαι αδύνατος, τότε είσαι δυνατός. Όταν είσαι αδύνατος, τότε με χρειάζεσαι. Όταν είσαι δυνατός, όταν πιστεύεις ότι είσαι δυνατός, όταν πιστεύεις ότι μπορείς, τότε δεν με χρειάζεσαι και άρα μένεις μόνος. Όταν όμως παραδέχεσαι ότι είσαι αδύνατος και ότι δεν μπορείς από μόνος σου και από μόνη σου, τότε αναλαμβάνω να έρθω εγώ. Ή λοιπόν θα είσαι αδύνατος, θα το παραδέχεσαι, δεν θα καυχάσαι, δεν θα περιαυτολογείς και εκείνος θα έρχεται, ή θα είσαι δυνατός, θα θεωρείς τον εαυτόν σου ικανό ότι μπορεί να βρει τη λύση, θα αυτενεργείς, θα απομένεις μόνος και θα αποτυγχάνεις. Όταν είσαι αδύνατος, τότε είσαι δυνατός. Μπορούμε να πούμε αμήν. Όταν είσαι αδύνατος, τότε είσαι δυνατός. Μια λυτρωτική αποκάλυψη, την οποία το Άγιο Πνεύμα δίνει στον Απόστολο Παύλο μέσα από αυτά που περνάει. Εάν δεν πέρναγε αυτή την ασθένεια, εάν δεν υφίστατο αυτές τις ταλαιπώριες, δεν θα το καταλάβαινε. Άρα την ώρα που τα περνάει όλα αυτά, εκεί έρχεται η άνωθεν αποκάλυψη, η παρουσία του Θεού, η οποία τον διδάσκει και του λέει πως: Παύλε, όταν είσαι αδύνατος, τότε είσαι δυνατός. Όταν δεν κάνεις, τότε κάνεις. Όταν δεν μπορείς, τότε μπορείς, γιατί εγώ μπορώ. Αλληλούια. Και λέει τώρα ο Απόστολος Παύλος: και δια να μην υπεραίρομαι δια την υπερβολήν των αποκαλύψεων, δια να μην υπεραίρομαι. Όλα ξεκινάνε από το αν και κατά πόσο ο άνθρωπος έχει αυτογνωσία, γνωρίζει ποιος είναι, τι έχει, τι του συμβαίνει, τι κουβαλάει μέσα του. Και ο Παύλος γνωρίζει.
Γιατί αν δεν γνώριζε ποιος πραγματικά είναι και τι πραγματικά του συμβαίνει, τότε η ευλογία, το ότι ο Θεός συμμαρτυρεί σε αυτόν, αυτή η εμπειρία ότι ο Θεός είναι μαζί του, θα την έστρεφε εναντίον του, θα τον παρέσερνε σε λάθος συμπεράσματα. Για να είναι ο Θεός μαζί μου, για να μιλάω και να σώζονται, για να επιθέτω χείρες και να βαφτίζονται με Πνεύμα Άγιο, άρα είμαι εντάξει. Και αυτό θα τον οδηγούσε πού? Σε έπαρση. Επειδή γνωρίζει όμως ο Παύλος τι πραγματικά του συμβαίνει, γι' αυτό ακριβώς τον λόγο η ευλογία δεν τον πλανά, γιατί δεν την παρερμηνεύει. Γνωρίζει λοιπόν ο Παύλος τι του συμβαίνει. Ξέρει ότι εγώ έχω ένα πρόβλημα σημαντικό και μεγάλο. Ποιο είναι αυτό? Κάθε τόσο αναδύεται από μέσα μου μία καινοδοξία, μία διάθεση να καινοδοξήσω, να περιαυτολογήσω. Βρίσκω πολύ μεγάλη ανακούφιση εάν όλοι οι άλλοι αναγνωρίζουν ότι εγώ είμαι αυτός που χρησιμοποιεί ο Θεός, αυτός που συμμαρτυρεί. Και στο βαθμό που αυτό συμβαίνει, εγώ ανακουφίζομαι όταν οι άλλοι το αναγνωρίζουν. Αν δεν το αναγνωρίζουν, πρέπει εγώ με κάποιον τρόπο, έστω και έμεσα, να τους βοηθήσω να το καταλάβουν, ώστε να μου το αναγνωρίσουν και με αυτόν τον τρόπο εγώ να αισθανθώ καλά. Έχω μία τάση να υπεραίρομαι όταν ο Θεός με ευλογεί. Έχω μία τάση να φουσκώνω όταν ο Θεός μου αποκαλύπτει ύψιστες αλήθειες. Γιατί όντως του τις αποκαλύπτει. Δεν θεωρεί ότι ο Θεός του τις αποκαλύπτει γιατί είναι καλός, πνευματικός, αφιερωμένος, απεναντίας. Γνωρίζει ότι αυτές οι αποκαλύψεις του δίνονται, αλλά από την άλλη, επειδή ξέρει ο ίδιος ότι έχει μία τάση να φουσκώνει, καταλαβαίνει γιατί επιτρέπεται να έχει σκόλοπα στην σάρκα. Ξέρω λοιπόν τι μου συμβαίνει. Παρότι ο Θεός με χρησιμοποιεί και μου μιλάει και μου δείχνει, εγώ ξέρω ότι μέσα σε όλα αυτά η καρδιά μου αρπάζει. Το ξέρω εγώ, αλλά το ξέρει και ο Θεός. Και αντί ο Θεός να με κάνει στην άκρη, επειδή φουσκώνω όταν κάποιες φορές μου αποκαλύπτονται θεία μυστήρια, εκείνος συνεχίζει να επενδύει επάνω μου, να με χρησιμοποιεί, αλλά δίνοντάς μου ένα βαρύδιο το οποίο με κρατά προσγειωμένο όταν πρόκειται να υπερηφανευτώ. Πού οφείλεται αυτή η ξαφνική κάθε τόσο ανάδυση της υπερηφάνειας? Το λέει: δια την υπερβολήν των αποκαλύψεων. Έχω ζήσει μεγαλεία. Με έχει πάει ως τρίτου ουρανού. Μου έχει φανερώσει πράγματα υπερθαύμαστα. Μου φανερώνει τα παρόντα, τα παρελθόντα και τα μέλλοντα. Μου λέει τι πρόκειται να συμβεί στο άμεσο μέλλον. Και δεν περιορίζεται εις αυτό. Μου αποκαλύπτει και τι πρόκειται να συμβεί στα έσχατα. Μου μιλάει για την αρπαγή της Εκκλησίας. Δια να μην υπεραίρομαι λοιπόν, δια την υπερβολήν των αποκαλύψεων. Το Ευαγγέλιον, το είπε μου κηρυχθέν, δεν είναι ανθρώπινον, διότι δεν εδιδάχθη αυτό παρανθρώπης.
αλλά εξ αποκαλύψεως Ιησού Χριστού. Ο ίδιος ο Κύριος αυτοπροσώπος μου το αποκάλυψε. Ότε δε ευδόκησε ο Πατήρ να αποκαλύψει εν εμή τον Υιόν αυτού, τον μονογενή, ευθύς δεν εσυνεβουλεύθην σάρκα και αίμα. Ουδέ υπήγον προς τα Ιεροσόλυμα, αλλά απήλθον 3 έτη στην Αραβία. Μετά πήγα στους Αποστόλους. Ό,τι μου απεκαλύφθη, δεν μου το απεκάλυψε καμία διακονία. Ούτε του Πέτρου, ούτε του Ιάκωβου, ούτε του Ιωάννη. Μου το αποκάλυψε αυτοπροσώπος ο Χριστός. Γι' αυτό φοβάμαι μη φουσκώσω. Γι' αυτό φαίνεται έχω μία τάση να υπεραίρομαι. Διότι εκεί που μου αποκαλύπτει ο Θεός αυτά που μου αποκαλύπτει, απευθείας μέσα μου, τσουπ, ξεπηδάει ένας λογισμός. Καλός ο Πέτρος, καλός ο Ιωάννης, αλλά τι να μου πούνε. Καλός ο αδερφός, καλός ο πρεσβύτερος, καλός ο διάκονος, αλλά τι να μου πούνε. Εμένα μου μιλάει ο Θεός στο ταμείο μου. Μην ακούς ανθρώπους, αδελφέ. Τον Κύριο να ακούς κατευθείαν. Και τις διακονίες τι τις έβαλε ο Κύριος μέσα στην Εκκλησία. Και τις τάξεις των πρεσβυτέρων γιατί. Και ο ίδιος ο Παύλος, μετά από χρόνια, ναι, αυτός ο οποίος του απεκαλύφθη το Ευαγγέλιο κατευθείαν από τον Χριστό, γιατί πήγε να παραστήσει το Ευαγγέλιο του στους επισημωτέρους. Γιατί τελικά, αδέλφια, όλα αυτά είναι γρανάζια του ιδίου οχήματος. Γιατί οι προσωπικές αποκαλύψεις, αν είναι αυθεντικές, απαιτούν και χρειάζονται την αναγνώριση του σώματος, που είναι η Εκκλησία. Επειδή λοιπόν εγώ, λέει ο Παύλος, έχω μία τάση εξαιτίας των αποκαλύψεων να φουσκώνω, γι' αυτό το λόγο ο Θεός θα επιτρέψει κάτι ώστε να με κρατά προσγειωμένο και τότε να συνεχίζει να με χρησιμοποιεί. Πρέπει να πούμε το εξής. Όσοι άνθρωποι έλαβαν ύψιστες αποκαλύψεις, τις έλαβαν σε ένα περιβάλλον προσωπικής ταλαιπώριας και εξουθένισης. Και όταν πάλι τις έλαβαν, μετά από αυτές, η ταλαιπώρια και η εξουθένιση συνεχίστηκε. Η αποκάλυψη, όταν είναι γνήσια και πραγματική, έχει κόστος. Αλλά και για να την λάβεις, πάλι κόστος έχει. Γιατί δεν δίδεται στους βολεμένους, αλλά στους αγωνιζομένους. Δεν δίδεται στους καλοπερασάκηδες, αλλά εις τους κακοπαθούντες. Ο Μωυσής λαμβάνει αποκάλυψη όταν είναι έξω από το παιχνίδι. Όταν είναι στον πάγκο. Όταν είναι ξεχασμένος από όλους. Στα 80 του χρόνια, κάνοντας μίαν ευτελεστάτη εργασία. Εκείνος που νόμιζε ότι ο λαός Ισραήλ ήθελε εννοήσει ότι αυτόν θα χρησιμοποιήσει ο Θεός για να τον σώσει, στα 80 του χρόνια φαίνεται τελειωμένος, ασχολούμενος με την εκτροφή προβάτων. Και τότε, σε αυτήν την ευτελή ενασχόληση, όντας ηλικιωμένος, αδύνατος και θεωρητικά τελειωμένος στον πάγκο, του μιλάει ο Θεός και του λέει «Εσύ θα πας στην Αίγυπτο και θα βγάλεις το λαό μου». Και όταν πάλι έλαβε την αποκάλυψη και ο Θεός έκανε θαυμάσια δι' αυτού με τις πληγές και τα λοιπά και τα λοιπά, με τον τρόπο που άνοιξε η Ερυθρά θάλασσα, με τον τρόπο που βγήκανε από την Αίγυπτο, τότε πάλι αυτός με αυτές τις αποκαλύψεις και με αυτά τα σημεία δέχθηκε την αμφισβήτηση ενός λαού που είδε τα θαύματα του Θεού μέσα από τον Μωυσή.
και ο Ιερεμίας. Πότε λαμβάνει η Αποκάλυψη? Όταν ευρίσκεται σε κατάσταση ελευθερίας και ανέσεως? Όχι. Ενώ ευρίσκεται εις την αυλήν της φυλακής, έγινε λόγος Κυρίου προς τον Ιερεμία εκ Δευτέρου. Ο Ιεζεκιήλ πότε είδε τον ουρανό να ανοίγει? Πότε ήλθε εις οράματα Θεού? Ότε ήμην πλησίον των εχμαλώτων παρά το ποταμό Χεβάρ. Τότε. Στον Ιωάννη τον Βαπτιστή πότε έγινε λόγος Θεού και πού? Στον καναπέ του, μπροστά στο PlayStation ή στο ίντερνετ? Όχι. Και έγινε λόγος Κυρίου προς τον Ιωάννη ενώ ευρίσκετο εν τη ερήμο. Ο Ιωάννης, ο άλλος ο Ιωάννης, ο μαθητής της αγάπης, πότε έλαβε αποκάλυψη περί των εσχάτων που αφορά όχι μόνο την εκκλησία αλλά και την οικουμένη όλη? Όταν βρισκόταν σε κατάσταση ανέσεως? Όχι. Όταν βρισκόταν μαζί με τους άλλους στην ασφάλεια των άλλων? Ούτε. Όταν ήταν στην Πάτμο εξόριστος, μέσα στη μοναξιά του, δεν την επέλεξε. Δεν είπε εγώ θα τους αφήσω όλους γιατί είμαι πνευματικός και θα πάω στην Πάτμο να μονάσω. Οι καταστάσεις τον έφεραν εκεί παρά τη θέλησή του. Γιατί ο Κύριος δίνει αποκαλύψεις εκεί όπου μας φέρνει αναγκαστικά χωρίς να το θέλουμε. Και την Κυριακήν ημέρα ήλθον εις έκστασιν πνευματικήν και ήκουσα ο πίσω μου φωνή ως φωνήν ιδά των πολλών. Και μου συστήθηκε ο Ιησούς Χριστός λέγοντας προς εμέ, εγώ είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος, ο ζών που έγινε νεκρός και τώρα ιδού ζω εγώ εις τους αιώνας. Μπορούμε να πούμε δόξα στο Θεό. Δόξα στο Θεό. Τότε λοιπόν λαμβάνονται οι αποκαλύψεις σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Και όταν δίδονται οι αποκαλύψεις, πάντοτε ο Θεός επιτρέπει επώδυνες καταστάσεις ώστε εις τον αποκαλυπτόμενο να δοθεί η δυνατότητα να μην φουσκώσει αλλά να παραμένει χαμηλά για να συνεχίσει ο Θεός και να του μιλάει και να τον χρησιμοποιεί. Δια να μην υπεραίρωμε λοιπόν δια την υπερβολή των αποκαλύψεων, τι έκανε λέτε ο Θεός, τι μου επέτρεψε να μου δοθεί? Για να μη φουσκώνω, μη εδόθη σκόλοψ εις την σάρκα. Για να με βοηθήσει ο Κύριος μέσα στην αγάπη Του. Να μην παρασυρθώ, να μην ξεφύγω. Επέτρεψε να περνώ μία διαχρονική ταλαιπωρία. Εδώ είναι το μυστικό, σας παρακαλώ αδέρφια αυτό να το προσέξουμε. Δεν επέτρεψε να περάσω μία ταλαιπωρία. Επέτρεψε να περνώ μία ταλαιπωρία. Είναι γεγραμμένον. Ο Κύριος φυλάτη τους απλούς. Εταλαιπωρήθην και με έσωσε. Εταλαιπωρήθην και με έσωσε. Και αλλού πάλι λέει, καλόν έγινε εις εμέ ότι εταλαιπωρήθην δια να μάθω τα προστάγματά σου. Όταν ταλαιπωρούμε μαθαίνω, έχω παλιό χαρακτήρα, φουσκώνω επειδή μου μιλάει, επειδή με χρησιμοποιεί. Τι κακό είναι αυτό με μένα, Κύριε, τι θα γίνει με μένα? Θα σου χαρίζω μία διαχρονική, ελεγχόμενη από εμένα ταλαιπωρία. Αυτή την ταλαιπωρία θα την έχεις σε όλη σου τη ζωή. Αλλά θα είναι ελεγχόμενη από εμένα. Και μέσα σε αυτή θα βλέπεις τη δόξα μου. Μη εδόθη σκόλοψ εις την σάρκα.
Ποιος είναι ο σκολοπάς σου σήμερα? Μία ασθένεια σωματική? Γιατί αυτός είχε μία ασθένεια σωματική και ονομάζεται σκόλοπας εξαιτίας του ότι είναι ένα, το σκόλοψη είναι ένα αιχμηρό. Συνήθως λέγεται ότι είναι ένα αιχμηρό ξύλινο αντικείμενο το οποίο όταν σε τριβελίζει πετάγεσαι στον αέρα από τον πόνο. Ο σκόλοπας του Παύλου είναι μία ασθένεια. Ο σκόλοπος ο δικός σου μπορεί να είναι μία ασθένεια. Μπορεί να είναι μία εργασιακή ανασφάλεια. Εκκρεμότητα. Μπορεί να είναι ο προϊστάμενος. Μπορεί να είναι μια οικογενειακή κατάσταση. Μπορεί να είναι οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς. Μπορεί να είμαι εγώ σκολοπάς σου. Μπορεί να είναι ο άντρας σου ή η γυναίκα σου. Δεν ξέρω. Μα είναι δυνατόν? Ξέρω εγώ. Πάντως μιλάμε για μια διαχρονική ταλαιπωρία. Πάρε μου το σκόλοπα, Κύριε. Είναι σαν να του λες, πάρε μου τη σωτηρία, πάρε μου την ευλογία. Ο σκόλοπάς σου, από τον οποίο προσπαθείς να απαλλαχθείς, δεν είναι ούτε η τιμωρία, ούτε η κατάρα του Θεού. Ο σκόλοπάς σου είναι αυτό που σου δίνει ο Θεός για να πας στον ουρανό. Εξαιτίας του σκόλοπός σου θα πας στον ουρανό. Εξαιτίας του σκόλοπός σου θα κάνεις θαύματα. Εξαιτίας του σκόλοπός σου θα δεις θαύματα. Το σκόλοπάς σου και τα μάτια σου. Μα λέει ότι είναι άγγελος Σατάν. Ναι, πράγματι. Αφήνω εγώ τον Σατανά να σου στέλνει έναν τέτοιο άγγελο προκειμένου να σε οδηγήσει σε απογοήτευση μέσα από τις συνεχείς οδύνες. Αλλά εγώ όμως που το επιτρέπω, αυτός ο άγγελος Σατάν να σε πειράζει και να απογοητεύεσαι, εγώ είμαι αυτός που θα σου δίνω ανθεκτικότητα και χάρη, ώστε τελικά αυτό που ο Σατανάς χρησιμοποιεί ως όπλο για να σε ρίξει, τελικά αυτό να είναι και αιτία ευλογία σου. Άγγελο Σατάν, τον οποίον εγώ όμως θα τον μετατρέψω σε ευλογία. Τον αφήνω το διάβολο να λειτουργεί υπέρ μου και υπέρ σου. Μπορείς να πεις δόξα στο Θεό? Μη μου τρώνεις. Μη μου τρώνεις. Ο σκόλοπάς σου είναι η αιτία για τα θαύματα που θα δεις στη ζωή σου. Μη μου τρώνεις. Εσύ σήμερα ήρθες μάλλον για να πάρεις και υπογραφή από τον Κύριο ότι, Κύριε, τέλος ο σκόλοπας, τέλος η ταλαιπωρία. Όχι, όχι, όχι. Με αυτό το σκόλοπα θα μείνεις και μέσα από αυτόν θα δεις τη δόξα μου στη ζωή σου. Εξαιτίας αυτού του σκόλοπος θα σωθούν πολλοί άνθρωποι. Δεν αξίζεις να έχεις ένα σκόλοπα για να σωθεί αυτός που ξέρεις και αυτός που πρόκειται για να γνωρίσεις. Θέλεις να είσαι δούλος και δούλη Χριστού? Θες να είσαι σκεύος εκλογής μου? Μη εδόθη σκόλοψ εις την σάρκα. Άγγελος Σατάν δια να με ραπίζει. Το κείμενο λέει ή να με κολαφίζει, δηλαδή να μου χαστουκίζει. Μη εδόθη σκόλοψη στη σάρκα. Άγγελος Σατάν δια να με ραπίζει. Μου έδωσε κάτι για να με χαστουκίζει κάθε τόσο. Όταν με βλέπει να αποκοιμιέμαι, επειδή ικανοποιούμε με τον εαυτό μου εξαιτίας αυτών που κάνει ο Κύριος. Όταν με βλέπει ικανοποιημένο από αυτό που κάνει ο Θεός μαζί μου, παπ, πάρε μια χαστούκα. Για να μην ξεγνιόμαστε, γιατί θα μου φουσκώσεις. Τι να σε κάνω, ζήτησες κάτι παραπάνω από το πρωτοχρονιάτικο.
Ζήτησες κάτι παραπάνω από τον Τζόκερ. Εσύ δεν ζήτησες καν 10 εκατομμύρια ευρώ. Δεν ζήτησες καν να γίνεις πλανητάρχης. Εσύ ζήτησες να μιλάς στόμα με στόμα με τον άρχοντα του σύμπαντος. Και καλά έκανες. Αλλά επειδή εγώ θέλω να σου μιλάω χωρίς όμως να τρελαθείς και να τρελάνεις και τους άλλους, πάρε ένα σκόλοπα, ώστε κάθε φορά που θα νιώθεις ότι κάτι καλό έχεις και ότι όντως σε ευλογεί ο Θεός και άρα πάμε καλά, παπ, πάρε μια καρπαζά για να έρθεις Κώστα στα ίσα σου. Δεν ξέρω αν μπορείς να πεις αυτή την ώρα δόξα στο Θεό. Δεν ξέρω αν μπορείς να πεις και κάτι παραπάνω ακόμη. Σε ευχαριστώ Κύριε για τις καμπύλες. Σε ευχαριστώ για τον σκόλοπα. Τόσο πολύ με αγαπάς που τον άγγελο Σατάν, το σκόλοπα του αγγέλου Σατάν, τον χρησιμοποιείς για να κατεσχύνεται ο άγγελος Σατάν. Πώς τα φέρνεις από εδώ, πώς τα φέρνεις από εκεί και με σκόλοπα πάλι κερδισμένος να είμαι. Μπορούμε να πούμε δόξα στο Θεό. Άγγελος Σατάν δια να με ραπίζει. Δεν είναι ευχάριστο να τρως χαστούκια. Δεν είναι ευχάριστο να πονάς. Κάθε στιγμή αδελφέ που πάω λίγο να χαρώ και έχω ξεχάσει το πρόβλημά μου, μου έρχεται ο πόνος στην καρδιά που νόμιζα ότι με είχε θεραπεύσει. Τσουπ, μου έρχεται ο πόνος στο έντερο που νόμιζα ότι είχα. Τσουπ, σηκώνεται ένας που νόμιζα ότι τα είχα βρει μαζί του. Και να πάλι κατρακύλα και καταραίω και κατασυντρίβομαι. Εκεί που απολαμβάνω το ζεστό ντουζάκι και πέφτει το νερό και χαλαρώ. Και λέω, Κύριε, τι ωραία, ξαφνικά το ζεστό, το καυτό που σε κάνει να λιώνεις μετατρέπεται σε κρύο. Μπούζι, θα με έβρει εγκεφαλικό, δεν το καταλαβαίνεις. Μου χαλάρωσες πολύ. Δεν θέλω να σε βλέπω τόσο χαλαρό. Άγγελο Σατάν διαναμεραπίζει και λέει η γραφή. Μα Κύριε, δεν βλέπεις, θα μπορούσε κάποιος να πει, τι περνάω. Δεν τα αντέχω αυτά τα χτυπήματα κάθε τόσο. Δεν βλέπεις τις μελανιές. Και λέει ο Λόγος του Θεού. Τα μελανίσματα λευκένουση των κακών. Και τα κτυπήματα λευκένουση τα ενδόμηχα της καρδίας. Τα μελανίσματα λευκένουση των κακών. Δηλαδή τώρα εσύ εμένα με λευκένεις. Σε λευκένω. Είμαι κακός. Λιγουλάκι. Κακιούλες. Και τα κτυπήματα τι είπες κάνουνε. Λευκένουν την καρδία. Δηλαδή έχω πρόβλημα με την καρδιά μου. Λιγουλάκι. Και τελικά όλα αυτά δεν είναι τιμωρία. Όχι. Λεύκανση είναι. Σε λευκένω. Θέλω να σε κάνω λευκό ως το χιόνι. Αυτό είναι όλο. Είναι ο σκόλοπας αυτός. Τα κτυπήματα που δέχεσαι, τα χαστουκίσματα δεν είναι τίποτε άλλο παρά η προσωπική φροντίδα του Θεού να σε καθαρίσει. Και όταν η καρδιά είναι καθαρή, τι να βλέπεις? Τον Θεό. Θυμάσαι τι λέει η γραφή? Μακάρι η καθαρή την καρδίαν, διότι αυτοί θέλουν συνειδή των Θεών. Και πώς καθαρίζει η καρδία και τα ενδόμηχά της? Τα κτυπήματα λευκένουσιν την καρδία. Αλληλούια. Μπορούμε να πούμε δόξα στο Θεό. Σε ευχαριστούμε Κύριε για τα κτυπήματα, όμως δώσ' μας δύναμη να τα καταλαβαίνουμε. Τι τρέχει, να τα αντέχουμε. Λέει στη συνέχεια, για να μην υπεραίρομαι. Τα χαστούκια αυτά μου τα δίνει ο Κύριος για να μην υπεραίρομαι.
όταν με ευλογείς και όταν μου αποκαλύπτεσαι, όταν με χρησιμοποιείς, είτε για να σωθεί κάποιος ή για να παρηγορηθεί κάποιος, ξαφνικά μέσα μου αναδύεται μια αίσθηση υπεροχής. Δεν ξέρω γιατί μου βγαίνει, αλλά μου βγαίνει πάντως. Δεν ξέρω πώς προκύπτει, αλλά προκύπτει. Και έρχεται τώρα ο Κύριος και τι μου λέει, πάρε ένα σκόλοπα, πάρε το χαστούκι, ώστε με αυτόν τον τρόπο να μην υπεραίρεσαι. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο ο Θεός τι κάνει, διαλύει την επιροχή μου. Λέει η Γραφή, λέει ο Λόγος του Θεού. Ο Κύριος διέλυσε την υπεροχή μου και με έθλιψε. Πώς μου διέλυσε την υπεροχή μου? Θλίβοντάς με, επιτρέποντας δηλαδή καταστάσεις, γεγονότα και πρόσωπα να με πονέσουν. Γιατί πρέπει να διαλυθεί η υπεροχή? Αν διαλυθεί η υπεροχή σου, τότε ο λόγος σου, σε όποιον απευθύνεται, είτε στο παιδί σου, είτε στον άντρα σου, είτε στη γυναίκα σου, είτε στην εκκλησία, είτε στους συνανθρώπους σου, δεν θα είναι λόγος ανθρωπίνης σοφίας καταπιστικός, αλλά θα είναι λόγος δυνάμεως. Έτσι λέει ο Παύλος, εγώ ήλθον προς εσάς αδελφοί πώς? Ουχή με υπεροχήν λόγου ή ανθρωπίνης σοφίας. Ουχή με λόγους καταπιστικούς. Αλλά πώς ήρθα? Με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως. Άρα, το ότι ο Κύριος μου διέλυσε την υπεροχή μέσα από τον σκόλοπα και όλα αυτά τα οποία με πονούν, δεν ήταν εναντίον μου, ήταν υπέρ μου. Γιατί με αυτήν την διάλυση της υπεροχής μίλαγες εσύ μέσα από μένα και ο λόγος σου μέσα από μένα έβρισκε απήχηση. Ο λόγος έβγαινε δυνατός, η δύναμη των λεγόμενων ή το μεγάλη. Πόσο μεγάλη? Τόσο μεγάλη ώστε ο άλλος να συντριφθεί και να σωθεί. Αν θέλεις να βρίσκεις ανταπόκριση στο παιδί σου, στο γονιό σου, στον αδελφό σου και οπουδήποτε, έχεις ανάγκη να έχεις λόγον Θεού. Και αυτός ο λόγος δίνεται όταν διαλυθεί η υπεροχή σου. Εάν έχω υπεροχή, καλά τα λέω, αλλά κανείς δεν επηρεάζεται. Εάν δεν έχω υπεροχή, τότε εκείνος μου δίνει, σου δίνει και ο άλλος αρχίζει και συγκλονίζεται. Γι' αυτό λοιπόν μου δίνει σκόλοπα εις την σάρκα, για να μην υπεραίρομαι. Ως αντίδοτο στην έπαρσή μου, με προφυλάσσει μέσα από τον σκόλοπα. Ο σκόλοπας που σου έχει δοθεί είναι αυτό που σε προφυλάσσει για να μην χάσεις τα μυαλά σου και το δρόμο σου. Και λέει κατόπιν, περί τούτου τρεις παρεκάλεσα τον Κύριον για να απομακρυνθεί απ' εμού. Τρεις? Γιατί τρεις? Διότι τις προηγούμενες δύο ούτε καν μου απήντησε. Είσαι Απόστολος και δεν σου απήντησε? Ναι, είμαι Απόστολος, γονάτισα και δεν μου απήντησε. Τελικά σου απήντησε ποτέ? Κάποια στιγμή μου απήντησε. Πότε? Την Τρίτη. Και τι σου είπε? Ξέχασέ το. Δεν σου παίρνω το σκόλοπα. Γιατί ο σκόλοπας αυτός είναι αίτιον σωτηρίας. Γιατί μέσα από αυτόν τον σκόλοπα θα σε ευλογήσω πολύ. Μέσα από αυτόν τον σκόλοπα θα δεις θαύματα και θα κάνεις θαύματα. Μέσα από αυτόν τον σκόλοπα θα δεις το θαύμα μου μέσα σου. Δεν στον παίρνω το σκόλοπα. Σ' αγαπώ πάρα πολύ για να σου πάρω το σκόλοπα και να σε χάσω. Παρεκάλεσα λοιπόν αυτόν τρεις. Παρεκάλεσα τον Κύριον. Γιατί δεν απέτησες? Δεν απαιτώ.
Παρακαλώ, μην απαιτείς, μόνο να παρακαλείς. Όταν θα πας στον Κύριο και θα γονατίζεις, σε παρακαλώ να του λες, όχι απαιτώ. Θα μπορούσε θεωρητικός να απαιτήσει. Εγώ δεν είμαι αυτός που τα πάντα τα θεώρησα σκύβαλα και ζημία για σένα. Ναι, ωραία, απαιτώ, πάρε μου το σκόλοπα. Εκείνος όμως δεν πάει έτσι. Όσο κι αν πονάς, μην πηγαίνεις με αυθάδεια στον Θεό. Όσο κι αν πονάς, όσο κι αν υποφέρεις, πήγαινε παρακαλετά. Θα σου απαντήσει. Αν είσαι έτοιμος να λάβεις αληθινή, αυθεντική απάντηση, θα σου απαντήσει. Θέλεις πραγματικά να σου μιλήσει κατά το θέλημά του, θα σου απαντήσει. Πήγαινε όμως παρακαλετά. Παρεκάλεσα λοιπόν τον Κύριον για να απομακρυνθεί απ' εμού. Κανένας άνθρωπος, ακόμη κι αν είναι Απόστολος, ακόμη κι αν ο ίδιος κάνει θαύματα, ακόμη κι αν είναι προφήτης, ο πλέον αυθεντικός, ακόμα κι αν αυτό που λέει την Κυριακή βγαίνει τη Δευτέρα, κανένας άνθρωπος δεν αρέσκεται να τρώει σκαμπίλια. Και κανένας άνθρωπος δεν αποφεύγει να ζητήσει από τον Κύριο να του πάρει την ταλαιπωρία. Ακόμη και οι Απόστολοι. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό να του πεις, Κύριε, πάρε μου το σκόλοπα. Απομάκρυνέ τον γιατί δεν αντέχω. Το κακό είναι να σκληραίνεις όταν ο Κύριος σου λέει ότι δεν τον παίρνω γιατί σε θέλω πάρα πολύ. Και γιατί μέσα από αυτόν τον σκόλοπα εγώ θα δοξαστώ έτη και έτη περισσότερο στη ζωή σου. Παρεκάλεσα λοιπόν να απομακρυνθεί απ' εμού και μη είπε, κάποια στιγμή ο Θεός θα μιλήσει. Αλλά σε εκείνους που έχουν διάθεση να ακούσουν. Και τι μη είπε? Δε σε θεραπεύω. Δε στον παίρνω το σκόλοπα. Αρκεί είσαι η χάρις μου. Ποια χάρη? Η χάρη του σκόλοπα? Τι είδους χάρη είναι τα σκαμπίλια που τρώω? Οι προσβολές, οι οδύνες, η πόνη του σώματος και της ψυχής. Χάρις ο σκόλοπας? Χάρη αυτό που κάνω στην ζωή σου ενώ έχεις το σκόλοπα. Είναι χάρη να έχεις σκόλοπα, να μην μπορείς να σταθείς τα πόδια σου από τον πόνο και να θεραπεύονται άλλοι μέσα από σένα. Να έχεις σκόλοπα, να έχεις ασθένεια σοβαρή, να υποφέρεις καθημερινώς και κάποιοι άλλοι να ανακουφίζονται όταν τους μιλάς. Είναι χάρη να στέκεσαι στα πόδια σου όταν περνάς αυτά που περνάς. Είναι χάρη αυτή η ανθεκτικότητα που έχεις, αν και περνάς αυτό που περνάς, γιατί εγώ στο χαρίζω. Δεν είναι χάρη, Παύλε, ότι με τα ρούχα σου θεραπεύονται άρρωστοι, αν και έχεις σκόλοπα? Δεν είναι χάρη ότι εκβάλλονται δαίμονες την ίδια στιγμή που εσύ πονάς από αυτό που σου συμβαίνει? Συμβαίνουν στη ζωή σου κάποια γεγονότα τα οποία είναι τόσο επώδυνα που λες ότι δεν μπορείς να λειτουργήσεις με αυτά. Μα με αυτά θα λειτουργήσεις. Με αυτά θα έχει αποτέλεσμα η λειτουργία σου. Με αυτά. Μα οι συνθήκες στις οποίες ζω, το περιβάλλον στο οποίο βρίσκομαι, δεν είναι το κατάλληλο που περιβάλλον που να με βοηθήσει να σε ακολουθώ και να έρχομαι σε συναντήσεις σου. Όχι, μέσα σε αυτό το περιβάλλον που σε έβαλα εγώ είναι που θα με γνωρίζεις και θα με βλέπεις δυνατό. Ναι, σε αυτό το σκόλοπα. Αρκεί είσαι η χάρις μου, διότι η δύναμής μου εν αδυναμία δεικνύεται τελεία. Δηλαδή μέσα από αυτήν την αντίθεση που υπάρχει πάνω σου όλοι θα εκπλήσονται.
Αυτό εννοεί εδώ όταν λέει «η δύναμής μου εν αδυναμία δεικνύεται τελεία». Ο σκόλοπάς σου είναι η αιτία να μην θαυμάζεις τον εαυτόν σου, αλλά εμένα. Να μην φαίνεσαι εσύ, αλλά να φαίνομαι εγώ. Γιατί αυτή η αντίθεση, αυτή η αντίφαση μέσα σου, αδυναμίας και δυνάμεως, είναι που δίνει απαντήσεις και εκπλήσει ακόμη και εσένα. Η δύναμής μου λοιπόν εν αδυναμία δεικνύεται τελεία. Και τώρα πλέον ο Παύλος πήρε μπροστά. Και σήμερα ήθελα να πάρω και εγώ και εσύ μπροστά. Με άκραν λοιπόν ευχαρίστηση. Θέλω καυχηθεί μάλλον εις τας αδυναμίας μου, δια να κατοικήσει εν εμή η δύναμης του Χριστού. Με άκραν ευχαρίστηση. Ευχαρίστηση για ποιο πράγμα, και μάλιστα με άκραν ευχαρίστηση? Για το σκόλοπα, ναι. Διότι τώρα κατάλαβα ότι αυτός ο σκόλοπας, αυτή η αδυναμία, δεν είναι μειονέκτημα, αλλά είναι πλεονέκτημα. Δεν είναι η απόρριψη του Θεού, αλλά είναι η αποδοχή του. Δεν είναι απόδειξη ότι έχω αποτύχει, είναι εγγύηση ότι πρόκειται να επιτύχω με τη δικιά του τη βοήθεια. Με άκραν λοιπόν ευχαρίστηση για αυτό που μου συμβαίνει τώρα πια, που κατάλαβα, γιατί με επισκέφθηκε και κατάλαβα. Θέλω καυχηθεί μάλλον εις τας αδυναμίας μου. Δηλαδή εγώ τώρα κατάλαβα τι πρέπει να κάνω. Θα πλησιάζω τον Θεό κραδένοντας ως σημαία την προσωπική μου αδυναμία, ασθένεια και ανεπάρκεια. Τώρα κατάλαβα τι τον συγκινεί. Η αταλάντευτη πεποίθηση ότι εγώ δεν μπορώ και δεν κάνω παρά μόνο με τη δική του τη βοήθεια. Ότι από μόνος μου δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Γι' αυτό λέει θα τον πλησιάζω καυχόμενος στην αδυναμία μου. Όσοι τον πλησίασαν έτσι, αυτοί είδαν τον Θεό δυνατόν στη ζωή τους. Για παράδειγμα βλέπουμε τον Μωυσή να λέει, αφότου τον εκάλεσε ο Κύριος εμπιστευόμενος εις αυτόν τόσο μεγάλο έργο. Εγώ δεν είμαι εύλαλος. Αδυναμία. Είμαι βραδίστομος και βραδίγλωσσος. Αδυναμία. Και τι απαντάει ο Κύριος? Εγώ θέλω είστε μετά του στόματός σου. Λάλησον και εγώ θα γεμίσω αυτό. Εγώ θέλω σε διδάξει τι μέλης να λαλήσεις. Εσύ που παραδέχεσαι ότι είσαι μουγκούτας, που λέγει η γιαγιά μου. Και κες, βραδίγλωσσος και βραδίστομος. Τι είπες ότι δεν είσαι εύλαλος, εσύ μου κάνεις. Τι είπες, δεν είσαι ρήτορας, εσύ μου κάνεις. Εγώ θέλω σε διδάξει τι θα λαλήσεις. Εγώ θέλω είστε μετά του στόματός σου. Ο Ιερεμίας το είδε, δεν είχε και με τον Ιερεμία. Εγώ είμαι παιδίον, δεν εξεύρω τι να λαλήσω. Και εξέτεινε ο Κύριος την χείραν αυτού και ήγγισε το στόμα μου και μου είπε, ιδού εγώ έθεσα τους λόγους μου εν το στόμα σου και σου δίνω εξουσία σε έθνη και σε βασιλείες να εκριζώνεις, να κατασκάπτεις, να ανοικοδομείς, να καταφυτεύεις. Γιατί μου είπες ότι είσαι αδύναμος και ότι δεν μπορείς. Αυτό ήθελα. Και δεν μου το πες με τα λόγια, μου το πες με την καρδιά. Να τη συγκινεί τον Θεό η αταλάντευτη πεποίθηση του αδυνάτου ότι είναι αδύνατος και ότι χωρίς αυτόν δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ότι από μόνος του είναι άχρηστος. Και ότι αν ο Θεός μπει μπροστά του, τότε αποκτά αξία. Γιατί την αξία τη δίνει ο Θεός. Όχι, κανείς δεν την έχει από μόνος του. Και λέει λοιπόν, με άκραν λοιπόν ευχαρίστηση.
Θέλω καυχηθεί μάλλον εις τας αδυναμίας μου για να κατοικήσει εν εμή η δύναμη του Χριστού. Να πότε έρχεται η δύναμη του Χριστού. Τι σημαίνει η δύναμη του Χριστού? Να δηλώσει παρόν μέσα μου και πάνω μου. Πότε? Όταν τον πλησιάσω κραδένοντας τη σημαία όχι της επιτυχίας, όχι της γνώσης, όχι της ευλαλίας, όχι των αποκαλύψεων, όχι των θαυμάτων που έχω κάνει, αλλά της ανεπάρκειας την οποία αναγνωρίζω ότι έχω. Και τότε έρχεται η χάρις και κατοικεί η δύναμη του Θεού. Και τελικά ο σκόλοπας δεν φεύγει. Φεύγει όμως η απογοήτευση που αυτός προκαλεί. Ο σκόλοπας δεν φεύγει. Φεύγει η απελπισία. Όθεν δια τούτο, μετά από αυτά δηλαδή που μου απεκαλύφθησαν, που μου είπε την τρίτη φορά, που σημαίνει ότι όταν του πει δύο φορές όχι, πώς του πει όχι, αφού δεν του μίλησε καν? Του είπε όχι δια της σιωπής. Δεν μπήκε καν στη διαδικασία να του μιλήσει. Ο Παύλος δεν σκλήρινε να πεις ήρθα μία, ήρθα δύο, όχι πια, αμάν. Γιατί δεν μου μιλάς? Επέμεινε παρακαλώντας. Και ο Θεός του μίλησε. Και τώρα που του μίλησε, αλλά δεν του μίλησε με μια κουβέντα απλά, γιατί αδέλφια ο Θεός όταν μιλάει, μιλάει μέσα στην παρουσία του. Δεν μιλάει απλά διανοητικά. Μιλάει ψυχοσωματικά. Απευθύνεται σε όλη την ανθρώπινη πλάση. Στο σώμα, στην ψυχή και το πνεύμα. Συμμετέχει όλο το ανθρώπινο είναι όταν ο Θεός δηλώνει παρό. Και το σώμα και η ψυχή και το πνεύμα. Λόγος Θεού σημαίνει πείρα. Στο σώμα, στην ψυχή και στο πνεύμα. Παρουσία Θεού σημαίνει λόγος Θεού στο σώμα, στην ψυχή και το πνεύμα. Κατά τρόπο αισθαντικό. Αναμφίβολο. Και λέει μετά. Ευαρεστούμε λοιπόν εις τας αδυναμίας. Το κείμενο λέει εις τας ασθενίας. Χαίρεσαι όταν είσαι άρρωστος. Γιατί? Γιατί αυτός παίρνει το τιμόνι της ζωής μου. Δηλαδή βλέπω ότι αυτός με κρατά. Ευαρεστούμε εις τας ύβρις. Μα καλά τώρα, είναι δυνατόν να ευχαριστιέσαι όταν ο άλλος ευρίζει? Αυτή είναι η χάρις. Γιατί οι ύβρις φέρνουν την παρηγοριά του Θεού στο ταμείο μου. Επειδή με βρίζουν, έρχεται και σου μιλάει. Επειδή με βρίζουν, έρχεται και μου μιλάει. Πάρ το από το παιδί σου. Έρχεται σπίτι κλαμμένο. Μπαμπά, με έβριζε ο Κίτσος, ο Μίτσος, ο Δημήτρης. Έλα εδώ ρε Γιώργο τώρα. Πάει ο πατέρας και του μιλάει. Τον επέρνει κοντά του και αρχίζει και του μιλάει. Η ύβρις φέρνει την παρηγοριά. Και θυμάμαι μία εμπειρία ενός αδερφού, ο οποίος πήγε στον Κύριο το βράδυ και του λέει, Κύριε, το πρωί με έβρισαν. Και τι του είπε ο Κύριος? Παιδί μου, εμένα με σταύρωσαν. Μπορούμε να πούμε δόξα στον Θεό. Ευαρεστούμε εις τας ύβρις. Τελικά, αν σε βρίζει κανένας, το επόμενο στάδιο ξέρεις ποιο είναι? Να σου μιλήσει ο Κύριος. Φτάνει να πας στην προσευχή. Φτάνει να έρθει στην εκκλησία με προσευχή. Είτε έτσι, είτε αλλιώς, είτε δεν ξέρω πώς, μετά από την ύβρη έρχεται λόγος Θεού. Γι' αυτό χαίρεται ο Παύλος που τον βρίζουνε. Δεν είναι ανόητος. Ξέρει πώς λειτουργεί ο Θεός. Αυτό είναι όλο. Και μας το μεταφέρει και εμάς σήμερα. Ευαρεστούμε και εις τας ανάγκας. Δηλαδή ευχαριστιέσαι όταν σου λείπουν πράγματα. Ναι, γιατί? Γιατί εκεί ξαφνικά που δεν έχω τίποτα, τσουπ, κάτι κάνει ο Θεός και μου φέρνουν αυτό που έχω ανάγκη. Πεινάω. Και εκεί που είμαι έτοιμος να πεθάνω από τη μία, να ένα κομμάτι ψωμί. Διψάω. Και εκεί που είμαι έτοιμος να πέσω κάτω από τη δίψα, να ένα ποτήρι νερό. Κάτι κάνει την ώρα που δεν το περιμένω. Γι' αυτό ευαρεστούμε όταν έχω ανάγκες. Γιατί μου τις καλύπτει αυτός. Όταν έχω μία στέρηση, ξέρω ότι κάποια στιγμή θα εκδηλωθεί η επεμβατική του φροντίδα. Μετά λέει, ευαρεστούμε και εις τους διωγμούς.
Μα καλά, τώρα συγγνώμη. Είναι δυνατόν να μας λες ότι χαίρεσαι όταν σε κυνηγάνε? Ναι. Γιατί οι διωγμοί φέρνουν την επέμβαση του Θεού. Δεν θέλω να αγνοείτε, αδερφοί, περί της θλίψεως ή της συνέβησης μας εν τη Ασία, ότι απελπίστημεν και του ζήν. Αλλά όταν λάβαμε την πεποίθηση, την απόφαση του θανάτου, ο Κύριος μας ελευθέρωσε και μας ελευθερώνει εκ το σου του μεγάλου θανάτου. Άρα ξέρω πως όταν με κυνηγάμε σε κάποιο σοκάκι θα φανερωθεί ο Κύριος. Μπορείς να πεις δόξα στον Θεό? Όταν είσαι αδύνατος είσαι δυνατός. Όταν είσαι ασθενών είσαι δυνατός. Και μετά λέει και εις τα στεναχωρίας υπέρ του Χριστού ευαρεστούμε. Δεν μπορώ να σε καταλάβω πώς είναι να χαίρεσαι την ώρα που είσαι στεναχωρημένος. Χαίρομαι γιατί ξέρω πως ο Θεός κάτι θα κάνει για να με χαροποιήσει. Θα μου δώσει μία αγαθή δόση εκεί όπου βρίσκομαι απογοητευμένος. Πάντοτε κάτι έκανε. Και ενώ ευρισκόμην εις το τέλμα της απογοητεύσεως, ξαφνικά εκείνος λίγο πριν καταποντιστώ έκανε κάτι και με ανέσυρε στην επιφάνεια. Η στεναχώρια σου θα φέρει παρουσία Θεού. Και να το πω καλύτερα, την στενοχώρια σου θα την διαδεχθεί μία ενέργεια Θεού. Είσαι στενοχωρημένος? Είσαι στενοχωρημένη? Κάτι σου ετοιμάζει ο Θεός. Επειδή ευαρεστήσε με ελπίδα. Και λέει, διότι όταν είμαι αδύνατος, τότε είμαι δυνατός. Δηλαδή, όταν είμαι αδύνατος, τότε η υπόθεσή μου είναι δική του υπόθεση. Τότε την υπόθεσή μου δεν την έχω πια στα χέρια μου εγώ, αλλά την έχει αυτός. Όταν είσαι αδύνατος, είναι το μήνυμα του Κύριου σήμερα, τότε είσαι δυνατός. Όταν λες δεν πάει άλλο, τότε ο Κύριος σου έχει ετοιμάσει μία αναπάντεχα ευλογημένη συνέχεια. Αμήν. Αλληλούια.